Ας επιστρέψουμε όμως στη Λευκοσία, όπου θα γνωρίσουμε το διοικητικό κέντρο της παγκοσμίου φήμης Μονής της Παναγίας του Κίκου. Βρίσκεται στο αρχαίο μοναστήρι του Αγίου Προκοπίου. Στο κέντρο μιας ευρύχωρης αυλής, διακοσμημένης με θερμοκήπια από τριαντάφυλλα, υψώνεται μεγαλοπρεπώς ένας αρχαίος ναός, χτισμένος από χρυσό ψαμίτι, στο όνομα του Αγίου Προκοπίου. Μπροστά από την αυστηρή ανατολική πύλη, πυροτεχνήματα από συντριβάνια αστράφτουν με μια διασπορά πολύχρωμων πιτσιλιών. Το μοναστηριακό πάρκο απλώνεται τριγύρω με καταπράσινα εσπεριδοειδή, σκιερά μονοπάτια και σοκάκια με φοίνικες, περιποιημένο γρασίδι και λιμνούλες, κατάφυτοι από νούφαρο, καταράκτες νερού που σπάζουν τη σιωπή, ξύλινες γέφυρες και φιλόξενα κιόσκια. Οι σύγχρονοι συχνά συνέκριναν αυτήν την υπέροχη γωνιά της φύσης με το σύνολο του πάρκου των Βερσαλίων. Το μοναστηριακό πάρκο του μετοχείου του Κίκου στο μοναστήρι του Αγίου Προκοπίου είναι το πιο αγαπημένο μέρος διακοπών για τους κατοίκους της πρωτεύουσας. Εδώ, στη μοσαϊκή αψίδα που αστράφτει στον ήλιο, κάθε επισκέπτης, έχοντας ξεδιψάσει με δροσερό νερό από έναν κομψό συντριβάνι, μπορεί να ξεκουράσει την ψυχή του στη μαγευτική σιωπή. Ένα άλλο μετόχι του μοναστηριού του Κίκου εντυπωσιάζει με την υπέροχη ομορφιά του. Σκόρπισε τα υπάρχοντά του ανάμεσα στην πλούσια καταπράσινη βλάστηση της Μονής του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Υπάρχει μια αρχαία μοναστηριακή εκκλησία που χτίστηκε το 12ο αιώνα στο όνομα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Ένα σύγχρονο ερευνητικό κέντρο, μια ευρύχωρη αίθουσα συνεδριάσεων, μια μοναδική βιβλιοθήκη και εργαστήρια αποκατάστασης. Η σύγχρονη Λευκοσία είναι επίσης μια πόλη με πολυάριθμους μεγαλοπρεπείς ναούς, αρχαίους και νέους. Και όταν βρεθείτε στην πρωτεύουσα της Κύπρου, πρέπει οπωσδήποτε να βρείτε χρόνο να αγγίξετε την αρχαία πνευματική κληρονομιά που έχει δημιουργηθεί εδώ και χιλιάδες χρόνια στο καζάνι της ιστορίας που βράζει.